Σήμερα περιμένω το monitor να μου στείλουν. Το μωρό μεγάλο πολύ. Σκονάω χαμηλά, πες του σήμερα. Μπορείτε να μου χαμηλώσετε λίγο το χαρτάκι. Κάτι στο μακετά χαμηλά με τα δύο σας χέρια το χαρτάκι. Θα μπορέσω να δω. Χαρτάκι εδώ και... στο πίσω είναι καλό. Το μωρό καταρχάς είναι εντάξει, έτσι δεν έχει κανένα πρόβλημα. Ο πλαφούντας είναι προστιοπλάκης και κάνει μια περιφερειακή αποκόλληση στο πλαφούντα, άρα θα είναι αποδίδεται από εκεί. Πρέπει να προσέξετε. Μας ήταν πολύ κοινωνική πρόσκληση. Σε έκθεση 3 ποσοστών. Σαν εβδομάδων εγώ το βλέπω το μωρό. Πόσο? 4 εβδομάδων. Μια χαρά σε ανάπτυξη. Το πρώτο είναι. Ναι, ναι. Το πρώτο είναι. Τι μου λέγατε? Θέλει ησυχία τώρα, γι' αυτό. Θα το κάνουμε για το πρόσφατο. Θα σας κάνω μια πρόβληση για τα φίλια. Τι δεν θέλεις? Ό,τι και να είναι. Καμία ιδιαίτερη προτίμηση έχουμε? Αφού δεν σε πειράζει, γιος θα είναι, οπότε... Έτσι. Πολύ νευρικός. Λοιπόν, το αίμα το οποίο βλέπετε, οφείλεται στο γεγονός ότι υπάρχει αυτή εδώ η οπίστια περιφερειακή αποκόλληση στον πλακούτα, που είναι με μια χαμηλή πρόσκληση, είναι πολύ κοντά στο τραχυλικό στόμιο. Γι' αυτό σας είπα να κατεβείτε και πιο κάτω. Εδώ ακριβώς είναι ο τράχυλος της μήτρας. Δεν ξέρω τι. Η περιοχή είναι ο τράχυλος. Το τέλος είναι εδώ. Έχει χαμηλή πρόσκληση ο πλακούτας. Και έχει κάνει και μια περιφερειακή αποκόλληση. Λέγε Ρωσία. Μα το άρθρο εκείνο, τα εικόνες της κυρίας Καρπικού και της κυρίας Καρπικού έχουν έρθει στο σύνολο. MGR, έκανες... Το τέλος βγήκε εντάξει. Στα 31, 31,5
Σωστό. Πολύ καλά. Εντάξει. Η προηγούμενη θερμοκρασία ήταν πιο ανεβασμένη, δεν ήτανε? Εκεί ήτανε. Εντάξει, οκ, εντάξει. Αυτό. Εξάμεινο εβδομάδα λοιπόν, 9 Τετάρτου του 9. Γεννάτη. Σαν τελευταία ημερομηνία. Ωραία. Δεν το μόνο το οποίο γκομούτησε. Έτσι. Εδώ είναι. Αυτό. Μάλλον. Προφανώς πρέπει να προσέξετε λίγο. Το μήκος του αρχείλου είναι καλό, δεν είναι? 3,3 εκατοστά, μια χαρά είναι.